Αν μένατε σε ένα εγκαταλελειμμένο νησί με φρέσκο νερό αλλά καθόλου τροφή, θα επιβιώνατε μέχρι και 8 εβδομάδες. Ωστόσο, η κατάσταση αυτή αλλάζει δραστικά εάν στερηθείτε το νερό, καθώς στις περισσότερες περιπτώσεις, ένας άνθρωπος δεν μπορεί να επιβιώσει περισσότερο από 5 ημέρες. Χωρίς νερό, τα όργανα μας αρχίζουν να υπολειτουργούν και το σώμα μας σταδιακά κατεβάζει διακόπτες. Αυτό συμβαίνει επειδή το ανθρώπινο σώμα αποτελείται από 60% νερό και ο ίδιος ο εγκέφαλος από σχεδόν 85% νερό. Δεν μας πιστεύετε? Διαβάστε τι έχει να πει το Goddard Science School. Φυσικά είναι απίθανο να βρεθούμε ποτέ σε αυτήν την ακραία κατάσταση, αλλά πολλοί από εμάς υποφέρουν από διάφορες μορφές αφυδάτωσης σε καθημερινή βάση. Εδώ είναι 10 σημάδια πιθανής αφυδάτωσης. 1. Υποφέρετε από συχνούς πονοκεφάλους. Εάν υποφέρετε από συχνούς πονοκεφάλους και είστε κατά τα άλλα υγιείς, είναι πολύ πιθανό να πάσχετε από ήπια μορφή αφυδάτωσης. Μια μελέτη του Journal of Nutrition διαπίστωσε ότι ακόμη και η αφυδάτωση της τάξεως του 1,36% θα μπορούσε ενδεχομένως να προκαλέσει πονοκεφάλους. Ίσως ήρθε η ώρα να επιλέξετε ένα ποτήρι νερό αντί για το τρίτο φλιτζάνι καφέ. 2. Πάντα αισθάνεστε πεινασμένοι, ποτέ ικανοποιημένοι ακόμα κι αν έχετε μόλις φάει. Το σώμα μας μερικές φορές μπερδεύεται. Νιώθετε πείνα, λαχταράτε συγκεκριμένα φαγητά, αλλά στην πραγματικότητα το σώμα σας φωνάζει απελπισμένα για νερό. Εάν αγωνίζεστε να μείνετε μακριά από το μηχάνημα αυτόματης πώλησης, ίσως στην πραγματικότητα να διψάτε. 3. Υποφέρετε από δυσκολιότητα. Η δυσκολιότητα δεν είναι ένα απλό και αστείο ζήτημα. Εάν αισθάνεστε ότι παρόλο που αυξήσατε την πρόσληψη ινών σας, εξακολουθείτε να αγωνίζεστε να επισκεφθείτε την τουαλέτα, αυτό μπορεί να οφείλεται στο γεγονός ότι δεν πίνετε αρκετό νερό. Η μελέτη αυτή υπογραμμίζει τη σημασία της ενυδάτωσης στην πρόληψη της δυσκολιότητας και άλλων χρόνιων παθήσεων. 4. Έχετε ξεοστομία. Σύμφωνα με το επιστημονικό περιοδικό Science Daily, όταν αφυδατώνεστε, το σώμα σας επιβραδύνει την παραγωγή σάλιου, το οποίο έχει αντιβακτηριδιακές ιδιότητες. Το τελικό αποτέλεσμα είναι ένα δυσάρεστο και ξηρό στόμα. Κρατήστε μια κανάτα νερού στο γραφείο σας και προσπαθήστε να πίνετε ένα ποτήρι κάθε μία ώρα. 5. Υποφέρετε από συχνές κράμπες. Σε πιο ζεστές θερμοκρασίες, είναι πιο πιθανό να ζεσταθούμε και να αφυδατωθούμε αρκετά γρήγορα. Αυτή η αφυδάτωση μπορεί να οδηγήσει σε ανισορροπία σημαντικών μετάλλων και ηλεκτρολιτών στο σώμα μας. Δυστυχώς, το αισθανόμαστε περισσότερο όταν μας πιάσει κράμπα στη μέση μιας αθλητικής δραστηριότητας. Καταπολεμήστε τις κράμπες εξασφαλίζοντας αρκετή πρόσληψη υγρών πριν από την εκτέλεση και όχι μόνο κατά τη διάρκεια της προπόνησης. 6. Ξηροδερμία και μείωση της ελαστικότητας. Πολλές γυναίκες επενδύουν σε ακριβές κρέμες και λοσιόν σε μια προσπάθεια να επιβραδύνουν τη γύρανση. Ωστόσο, η απάντηση για υπέροχο δέρμα είναι ακόμα πιο εύκολη παραμένοντας ενυδατωμένες. Το δέρμα μας μπορεί να φαίνεται άψυχο, θραμπό και ξηρό, ακόμη και όταν είμαστε ήπια αφυδατωμένες.
Μια απλή λύση είναι να ενυδατώνεστε με αρωματικό τσάι και λεμόνι με νερό. 7. Τα ούρα σας είναι σκούρα. Όταν είστε αφυδατωμένοι, οι επισκέψεις σας στο μπάνιο θα είναι σπάνιες. Ελέγξτε το επίπεδο ενυδάτωσης του σώματός σας, παρακολουθώντας το χρώμα των ούρων σας. Τα ούρα πρέπει να είναι ανοιχτόχρωμα και διάφανα, ενώ οτιδήποτε πιο σκούρο είναι ανησυχητικό. 8. Αισθάνεστε ζαλάδα όταν σηκώνεστε. Το αίμα αποτελείται από σχεδόν 95% νερό, οπότε όταν αφυδατωθούμε, μειώνεται ο όγκος του αίματος μας. Μερικές φορές, μια παρενέργεια είναι το αίσθημα ζάλης όταν σηκώνεστε. Σύμφωνα με τη διαιτολόγο Λίσα Νέλσον, αυτό οφείλεται στην πτώση της αρτηριακής πίεσης, η οποία σε ορισμένες περιπτώσεις μπορεί να είναι επικίνδυνη. Αποφύγετε αυτή την κατάσταση κάνοντας λήψη μιας από τις πολλές διαθέσιμες εφαρμογές smartphone, οι οποίες μπορούν να σας υπενθυμίσουν να πίνετε περισσότερο νερό. 9. Αισθάνεστε κουρασμένοι, κακόκεφοι και χωρίς ενέργεια. Ο εγκέφαλός μας είναι σχεδόν εξ ολοκλήρου κατασκευασμένος από νερό, επομένως δεν είναι περίεργο ότι αγωνιζόμαστε να σκεφτούμε καθαρά όταν είμαστε αφυδατωμένοι. Σύμφωνα με την European Journal of Clinical Nutrition, μόνο 1% αφυδάτωση μπορεί να προκαλέσει τη διάθεσή σας να καταρρεύσει και τα επίπεδα ενέργειάς σας να εξαντληθούν. Φαίνεται επίσης ότι ο εγκέφαλός σας πρέπει να εργαστεί σκληρότερα όταν χρειάζεστε νερό, ωστόσο οι λόγοι για τους οποίους συμβαίνει αυτό, δεν είναι εντελώς γνωστοί. 10. Έχετε ταχυκαρδία. Ένα από τα λιγότερο γνωστά σημάδια αφυδάτωσης είναι η αύξηση των καρδιακών παλμών. Η ταχυκαρδία μπορεί να είναι λίγο τρομακτική, αλλά ένας από τους κύριους παράγοντες ενεργοποίησης της είναι στη πραγματικότητα ένας συνδυασμός αφυδάτωσης αναμεμειγμένος με υπερβολική ποσότητα καφεΐνης. Μην διστάσετε να επικοινωνήσετε με τον γιατρό σας εάν εμφανίζετε συχνές ή συνεχιζόμενες ταχυκαρδίες, με άλλα συμπτώματα όπως δύσπνοια.